Φίλες και φίλοι, σας καλωσορίζουμε στο νέο επεισόδιο γυρίζοντας από την πόλη των 1000 παραθύρων. Το οδηπορικό μας στους ανεξερεύνητους θησαυρούς της Αλβανίας συνεχίζεται. Σήμερα θα ανακαλύψουμε μαζί τον Μπεράτ αλλά και την Κουτσόβα, την πόλη του πετρελαίου. Καλή σας απόλαυση! Κουτσόβα, η πόλη του πετρελαίου. Από το 1920 εδώ έχει ανθίσει η βιομηχανία. Το 1928 σε μια περιοχή δίπλα από εδώ, το Ντικάτερ, βρέθηκε η πρώτη πηγή πετρελαίου. Και από τότε η Κουτσόβα έγινε η πόλη του πετρελαίου. Εδώ αυτός ο κύριος που βλέπετε είναι ο άνθρωπος που ανακάλυψε για πρώτη φορά το πετρέλαιο εδώ στην περιοχή. Την περίοδο της κομμουνιστικής διακυβέρνησης στην Αλβανία, η πόλη είχε μετονομαστεί σε Στάλιν και ήταν μια καθαρά στρατιωτική περιοχή. Όπως είχαμε πει, η Κουτσόβα είναι η πόλη του πετρελαίου και είμαστε εδώ στο μνημείο των εργατών, εδώ δηλαδή που έγινε η πρώτη εξέγερση το 1936 των ανθρώπων που δούλευαν για τα πετρέλαια εδώ της περιοχής. Βλέπετε τι σας έλεγα για την Κουτσόβα. Ακόμα και μέσα στην πόλη, δίπλα στα σπίτια, υπάρχει εδώ το μηχάνημα που κάνει εξόρυξη πετρελαίου. Βλέπετε ότι δουλεύει αυτή τη στιγμή και βγάζει πετρέλαιο. Για να μην λέτε ότι σας λέω ψέματα, ότι βρίσκομαι στην πόλη του πετρελαίου. Εδώ είμαστε στην κεντρική πλατεία στην Κουτσόβα και βλέπετε πίσω μου δύο μεγάλα φουγάρα. Σε αυτό ακριβώς εδώ το σημείο ήταν ένα τεράστιο εργοστάσιο παραγωγής ηλεκτρικού ρεύματος. Και σήμερα παίρνει τη θέση του αυτό το τεράστιο πάρκο που ετοιμάζεται. Τα δύο φουγάρα έχουν παραμείνει εδώ ως μνημείο για να θυμίζουν ότι στην περιοχή ήταν το εργοστάσιο παραγωγής ηλεκτρικού ρεύματος και ότι η Κουτσόβα ήταν μια βιομηχανική ζώνη. Ακριβώς αυτή τη μεριά που βλέπετε είναι το εργοστάσιο που φτιάχνει τα μηχανήματα για την εξόρυξη πετρελαίου. Και εκεί συγκεκριμένα είναι ένα καινούριο γεωτρύπανο, το οποίο αυτή τη στιγμή δοκιμάζεται. Και αν πετύχουν οι δοκιμές, τότε θα πάει κάπου εδώ στην περιοχή της Κουτσόβα, ώστε να βγάλει καινούριο πετρέλαιο. Το Μπεράτ το διασχίζει ο ποταμός Οσούμ και το περιστοιχίζει το βουνό το Μόρ. Και όπως βλέπετε, το φαράγγι δημιουργεί μια φυσική οχύρωση και του επιτρέπει να χτίζεται σε διάφορα διαζώματα ανάμεσά του. Έτσι λοιπόν δίνεται και η αίσθηση των 1000 παραθύρων. Μπεράτ, αν δεν το περπατήσεις, δεν έχεις δει τίποτα. Γι' αυτό περπατήστε τα σοκάκια του και θα ανακαλύψετε την ιστορία του. Εδώ για παράδειγμα
είναι το σεράι του κάθε Πασά που ήταν εδώ αρχηγός στον Μπεράτ. Το κάστρο του Βερατίου ήταν κέρια σημασίας προμαχώνας απέναντι στις επιδρομές των Σλάβων και των Βουλγάρων. Μπορείτε να δείτε τα τείχη, πόσο ψηλά ήταν και τα κανόνια που ήταν έτοιμα να αναχαιτήσουν τις επιθέσεις. Εδώ το κάστρο του Βερατίου είναι το μοναδικό στα Βαλκάνια που ζουν άνθρωποι, κατοικείται, έχει ζωή, δεν έχει αφήσει μόνο τις μνήμες της ιστορίας. Το Εθνικό Εικονογραφικό Μουσείο Ονούφρη είναι ένα αλβανικό εθνικό μουσείο αφιερωμένο στη βυζαντινή τέχνη και την εικονογραφία. Το μουσείο βρίσκεται μέσα στην εκκλησία της Κοιμήσεως της Αγίας Μαρίας στη συνοικία του κάστρου Μπεράτ. Ονομάστηκε έτσι για να τιμήσει τον διευθυντή ζωγραφικής του 16ου αιώνα, Ονούφρη. Το μουσείο εκθέτει 173 αντικείμενα που επιλέχθηκαν ανάμεσα σε 1500 αντικείμενα που ανήκουν στα ευρήματα των αλβανικών εκκλησιών και μοναστηριών, καθώς και στον Μπεράτ. Εδώ μέσα στο κάστρο του Βερατίου υπήρχε αυτή η δεξαμενή. Ποια ήταν η σημασία της? Όταν το κάστρο δεχόταν επιθέσεις, οι κάτοικοι εδώ αποθηκεύανε νερό ώστε να έχουν και να αντέξουν αυτές τις επιδρομές. Το κάστρο χτίστηκε το 13ο αιώνα και οι πολλές εκκλησίες, 56 στον αριθμό, δείχνουν ότι εδώ κατοικούσαν χριστιανοί. Ένα από τα σημαντικότερα μνημεία είναι αυτό που είναι πίσω μου, η Παναγία της Βλαχέρνας, που φιλοξενεί εικόνες του Νικόλα από τον 16ο αιώνα. Και φίλοι, θέλω να πιστεύω πως το Μπεράτ, η πόλη των 1000 παραθύρων, αλλά και η Κουτσόβα, σας έχει δημιουργήσει ήδη την επιθυμία να ετοιμάζετε βαλίτσες για να τις επισκεφτείτε. Εάν σας άρεσε το βίντεο, κάντε ένα like, μια εγγραφή στο κανάλι μου στο YouTube και αφήστε και ένα σχόλιο για να μας πείτε τις δικές σας εντυπώσεις από εδώ. Εμείς συνεχίζουμε το οδηπορικό μας στην Αλβανία με κατεύθυνση προς την πρωτεύουσα, τα Τύρανα. Μέχρι τότε να είστε γεροί και αισιόδοξοι.